Την προηγούμενη εβδομάδα συγκροτηθήκαμε σε σώμα το καινούριο Διοικητικό Συμβούλιο των Συνταξιούχων του Ικαρόδου και απαρτίζεται από πρόεδρο τη Γεωργιάτη Φαρμακίδου την υποφαινόμενη, το Γενικό Γραμματέα τον Παπαθεοδόρου τον Μπάρη, αναπληρωτή γραμματέα την κυρία Χατζηχαραλάμπου Σελένη, αντιπρόεδρο τον Δημήτρη τον Μπουρίδη. Ταμείας είναι ο Νικόλας ο Αλβανός που ήταν και στο προηγούμενο Διοικητικό Συμβούλιο. Πρέπει να σας πω ότι κατά 45% έχει ανανεωθεί το Διοικητικό Συμβούλιο. Αυτό δεν σημαίνει ότι και οι προηγούμενοι που δεν έχουν εκλεγεί ότι δεν θα συμμετέχουν στα διοικητικά. Εμείς θα κάνουμε ανοιχτά τα Διοικητικά Συμβούλια και θα συμμετέχουν και οι προηγούμενοι και αυτοί που ήταν στο ψηφοδέλτιο από τα 15 άτομα και δεν έχουν εκλεγεί, θα παίρνουν μέρος επίσης όποιος συνταξιούχος το επιθυμεί. Όταν θα κάνουμε Διοικητικό Συμβούλιο που συνεδριάζουμε μια φορά το μήνα, θα μπορεί να έρχεται να παρακολουθεί και να λέει και τη γνώμη του. Μετά την αθρώα προσέλευση των συνταξιούχων την ημέρα των αρχαιρεσιών μας, που ήταν κάτι μη αναμενόμενο, έχουμε τετραπλασιάσει σχεδόν τους συμμετέχοντες σε αρχαιρεσίες από την προηγούμενη τριετία. Έχουμε πάρει και εμείς, βγήκαμε και εμείς με άλλο αέρα τώρα και έχουμε βάλει κάποιους στόχους. Αυτοί οι στόχοι βέβαια είναι δεσμευτικοί γιατί είναι από την εκλογοαπολογιστική συνέλευση που αφορά τα τοπικά ζητήματα εκτός από τα συνταξιοδοτικά μας. Αφορά την τοπική αυτοδιοίκηση. Είπαμε ότι θα αντιμετωπίζουμε και θα προβάλλουμε τα τοπικά προβλήματα. Θα έχουμε ζητήματα για την ειρήνη που βλέπουμε ότι στην περιοχή μας έχουν πολλά ζητήματα σχετικά με τους πολέμους και θα προβάλλουμε αυτό το ζήτημα της ειρήνης σαν μεγαλύτερη και πιστεύω ότι θα συμμετέχει και ο κόσμος γιατί χρειάζεται όσο τίποτα άλλο. Και ό,τι άλλο αφορά και τους συνταξιούχους και τα παιδιά μας, όπως είναι η ανεργία, ας πούμε, ένα μεγάλο ζήτημα που έχουμε δεσμευτεί ότι θα το παλέψουμε και ό,τι άλλο προκύψει μέσα σε αυτή την τριετία. Και βάλαμε επίσης ένα στόχο, ώστε τις επόμενες αρχαιρεσίες να ψηφίσουν γύρω στους 3.000 συνταξιούχους.